Για κάνουμε την ερώτηση. Το είπα 2 φορές αυτό. Κάτ. Δεν μπορώ, τι είναι αυτή η φάτσα. Μη, δεν πειράζει αυτό. Τι είπες? Κόλλησε. Πάμε ξανά. Καλησπέρα, ονομάζομαι Μιχαήλ Μπελιμέζης. Είμαι ο φετινός μάνατζερ της φοιτητικής ερευνητικής ομάδας Ωκεανός Ντούα. Εγώ είμαι η Ολυμπία. Τα πρώτα 2 χρόνια ήμουνα μέλος της ομάδας των ηλεκτρονικών και τον τρίτο χρόνο έκανα ως ένας από τους 2 γενικούς μάνατζερ της ομάδας. Ονομάζομαι Σταμάτης Σέτας. Είμαι στην ομάδα Ωκεανός από το 2022 και πέρσι ήμουνα μάνατζερ μαζί με την Ολυμπία. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Μάριος. Είμαι 3 χρόνια στην ομάδα και για τη φετινή χρονιά θα είμαι leader στο Structural και Design. Γεια σας, με λένε Πανώ Ηλία. Είμαι ο φετινός leader στο κομμάτι του Design. Καλησπέρα, ονομάζομαι Βαγγέλης Φιακής και είμαι ένας από τους 2 αρχηγούς στην ομάδα Hydrodynamics και Propulsion. Είμαι ο Κώστας, είναι η δεύτερη χρονιά μου στην ομάδα των ηλεκτρονικών και φέτος θα είμαι co-leader. Καλησπέρα, είμαι ο Μιχάλης Βαβάσης και φέτος είμαι leader των High Voltage στα ηλεκτρονικά. Είμαι η Δέσποινα, είμαι περσινή leader της υποομάδας Hydrodynamics and Propulsion και είμαι στην ομάδα 3 χρόνια. Είμαι ο Μιλτιάδης, είμαι ο περσινός αρχηγός του Structural. Ποια ήταν η αγαπημένη σου εμπειρία της ομάδας μέχρι στιγμής? 2023 όταν πήγαμε στο Μονακό, στο Energy Board Challenge και είδα το σκάφος να τρέχει, να λειτουργεί και μάλιστα να νικάει και να βγαίνει πρώτο σε πάρα πολλά αγωνίσματα εκεί πέρα στο διαγωνισμό. Αυτό που θα μου λείψει περισσότερο από την ομάδα είναι το κλίμα. Είναι μια οικογένεια ο ωκεανός. Δεν μπορώ να το περιγράψω αλλιώς. Στο Μονακό, η αγαπημένη μου στιγμή ήταν από την πρώτη φορά που πήγαμε στο διαγωνισμό, το καλοκαίρι του 2023. Από την ομάδα θα μου λείψει το να αφιερώνουμε πολύ χρόνο μαζί και με έναν κοινό στόχο. Νομίζω αυτό. Μέχρι στιγμής στην ομάδα η αγαπημένη μου εμπειρία ήταν η εμπειρία των Sea Trials που είχαμε τη δυνατότητα να δοκιμάσουμε εκτενώς το σκάφος μας. Οι αγαπημένες μου αναμνήσεις από το Μονακό, όταν βγάλαμε το σκάφος πανηγυρίζοντας από τη γλίστρα μόλις είχαμε κερδίσει και όταν ανεβήκαμε στο βάθρο με την ελληνική σημαία. Αν μπορούσα να διαλέξω μία, θα έλεγα τη γλίστρα. Σε στιγμές δυσκολίας, τι σε έκανε να συνεχίσεις? Αυτό που με έκανε πάντα να συνεχίζω, το πείσμα να το δω στη θάλασσα να λειτουργεί το όλο project. Σε στιγμές δυσκολίας, αυτό που μου έδινε περισσότερο κουράγιο, περισσότερη υπομονή να συνεχίσω, ήταν ότι πάντα είχα, στα πρώτα 2 χρόνια ως μέλος που ήμουνα από τους πιο μικρούς και από τους πιο νέους και άπειρους στην ομάδα, είχα συνέχεια άτομα κοντά μου να βλέπω ότι είναι παθιασμένα, να βλέπω ότι αφιέρωναν πολύ από το προσωπικό τους χρόνο και πίστευαν πάρα πολύ σε αυτό που κάναμε. Σε στιγμές δυσκολίας, αυτό που με έκανε να συνεχίσω είναι ο κοινός μας στόχος, καθώς και το αίσθημα ευθύνης που είχα απέναντι στην ομάδα. Τι σου φαίνεται πιο ενδιαφέρον στο καινούριο project της ομάδας? Ότι όλα ξεκινάνε από το 0. Είναι ένα challenge για όλους μας. Σίγουρα τα hydrofoils. Ότι είναι κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που κάνει η ομάδα μας τα τελευταία χρόνια και είναι ένα challenge για όλους μας να καταφέρουμε να το φέρουμε εις πέρας. Ότι καλούμαστε κατά κάποιο τρόπο να φτιάξουμε ένα υπτάμενο σκάφος. Ακούγεται περίεργο όταν το λες. Πολύ ενδιαφέρον στο καινούριο project της ομάδας. Μου φαίνεται ότι αναπτύσσουμε ένα σκάφος από το 0, κατασκευάζοντας το σχεδόν εξ ολοκλήρου μόνοι μας. Το πιο ενδιαφέρον κομμάτι αυτού του νέου project, με διαφορά για μένα, είναι τα foils. Προσπαθούμε να κάνουμε ένα σκάφος το οποίο παραδοσιακά επιπλέει να πετάξει. Υπάρχει μυστικό για την επιτυχία? Να αρνείσαι να φύγεις πριν πέσει ο ήλιος. Εντάξει, πέρα από αυτό, το να έχεις συμβιβαστεί με το ότι μπορεί τα πράγματα να μην πάνε καλά, να είσαι OK με την αποτυχία και οι επιτυχίες πάντα έρχονται, οπότε πρέπει να τις περιμένουμε. Θεωρώ ότι απλά πρέπει να έχεις όρεξη, να αγαπάς αυτό που κάνεις, που είναι κλισέ, και να εμπιστεύεσαι τους συνεργάτες σου. Το μόνο που θα μπορούσα να το πω ως μυστικό για την επιτυχία ήταν τα ξενύχτια να μένουμε μέχρι πάρα πολύ αργά με μεράκι πάνω από το σκάφος για να το κάνουμε όσο το δυνατόν πιο ανταγωνιστικό γίνεται ανάμεσα σε άλλες ομάδες. Σίγουρα σκληρή δουλειά και να σε αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνεις. Δεν ξέρω αν υπάρχει μυστικό για την επιτυχία, πάντως αν υπήρχε δεν ξέρω αν επιτρέπεται να σας το αποκαλύψουμε. Αφοσίωση, δοκιμή, δουλειά και δουλειά. Να έχεις πάθος για αυτό που κάνεις και να προσέχεις τη λεπτομέρεια. Και επίσης το φρόντος σπεσομέτριο. Το μυστικό για την επιτυχία θα σας απαντήσω στο τέλος της χρονιάς. Ανυπομονούμε Θα σας αποκαλύψουμε το σκάφος μας.